Εύχομαι χρόνια πολλά για τα 20 χρόνια της Emporium Cars και για την επιτυχημένη πορεία της. Εύχομαι σε αυτές τις δύσκολες εποχές η Emporium Cars να τα εκατοστήσει, να είστε πάντα καλά. Εύχομαι στην Emporium Cars χρόνια πολλά για τα 20 χρόνια, να τα εκατοστήσει, να φτάσει στα 100 για να είμαστε εδώ να ευχόμαστε κάθε δεκαετία και να είστε καλά όλοι. Είμαστε τα κόκκινα χαλιά και θα θέλαμε να ευχηθούμε έτσι μέσα από την καρδιά μας χρόνια πολλά για τα 20 χρόνια της Emporium Cars. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω χρόνια πολλά στην Emporium Cars για τα 20 της χρόνια και θέλουμε να γίνουν άλλα 20 και άλλα 20 και άλλα 20 και άλλα 1020. Θέλω να ευχηθώ στην Emporium Cars τις καλύτερες και θερμότερες ευχές μου για το μέλλον. Από τον Ήβο, τους Going Through και το Family The Label. Χρόνια πολλά και καλά.